Λοιπόν, πάμε όμως στην υπόλοιπη επικαιρότητα. Γίνεται πολύ στόρυβος, πάρα πολύ στόρυβος, ιδιαίτερα στα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, για την εξάρθρωση μιας σπήρας τρομοκρατών, οι οποίοι σκόπευαν να χτυπήσουν εβραϊκό εστιατόριο δίπλα στην Εβραϊκή Συναγωγή. Και όλα αυτά στο κέντρο της Αθήνας. Για να συνδεθούμε με το pronews.gr, τον εκδότη και διευθυντή, τον κύριο Τάσο Γκουριώτη. Κύριε Γκουριώτη, καλό βράδυ. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, εδώ η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών εμφανίζει ως μέγιστο επίτευγμα τη σύλληψη δύο Πακιστανών, για τους οποίους ανακοινώθηκε ότι ήταν υπό Ιρανική καθοδήγηση, δηλαδή τους καθοδηγούσε ένα κέντρο από το Ιράν και τους είχε στρέψει προς στόχο, προς στόχο εβραϊκό στην Αθήνα, δηλαδή τη συναγωγή και ένα εβραϊκό εστιατόριο που βρίσκεται δίπλα, με απότερο σκοπό να υπάρξουν νεκροί, να δολοφονήσουν ανθρώπους. Λοιπόν, πείτε μου τι εικόνα έχετε εσείς. Αυτά όπως προαναφέρατε σύμφωνα με πληροφορίες της ΕΕΠ. Ακριβώς. Ναι. Οι οποίες πληροφορίες της ΕΕΠ είναι ανάλογες με τις πληροφορίες της Μαρίας. Αν θυμάστε τη Μαρία, Τη Μαρία, της Ρωσίας. Ναι. Τη Μαρία Τσάλα. Δαιμόνια, ναι. Τη Μαρία Τσάλα. Τη δαιμόνια Ρωσίδα πράκτορα, η οποία είχε φύγει πριν 2-3 μήνες. Πάντως κοιτάξτε, κύριε Γκουριώτη, κύριε Γκουριώτη, θα μαλώσουμε στον αέρα απόψε. Ναι, διότι... Όχι. Δεν μπορείτε να αμφισβητείτε τις ικανότητες της ΕΕΠ, η οποία σε συνδυασμό με το Predator, ναι, δηλαδή με συνεργασία δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, έκανε θαύματα. Μας παρακολουθούσε, ναι, όλους. Ναι. Λοιπόν, είναι δεν γίνεται αυτό τώρα να μου αμφισβητείτε την ΕΕΠ. Βεβαίως θα, ναι, μου πείτε ότι είναι φιάσκο αυτό που έγινε τώρα, διότι η ΕΕΠ έχει εξειδικευθεί στην παρακολούθηση Ελλήνων που δεν συμφωνούν με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αυτό, ναι, να το δεχθώ. Αντίθετα δεν παρακολουθεί. Αφού έχει αλλού εξειδικευθεί. Πώς? Για να είμαστε ακριβείς και να ξέρουμε τι λέμε. Αντίθετα δεν παρακολουθούσε ούτε τη Ρωσίδα πράκτορα. Οι πληροφορίες είπαν ότι ήταν από το εξωτερικό. Ναι. Και δεν παρακολουθούσε ούτε τους Πακιστανούς, οι οποίοι ήταν 4 χρόνια. Δηλαδή όσο κρατάει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, ήταν 4 χρόνια παράνομα στην Ελλάδα μένανε. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε και τα βάζουμε τα πράγματα σε μια σωστή διάσταση. Και τελικά ήταν σπήρα τρομοκρατών, γιατί δεν διάβασα να έχουν... Δεν έχουν βρεθεί ούτε όπλα. Ούτε όπλα, ούτε κρυκτικά. Δεν έχουν βρεθεί ούτε κρυκτικά. Δεν έχουν βρεθεί διασυνδέσεις. Και αυτά τα περί ήταν από πίσω το Ιράν και έβαλε Πακιστανούς, για όποιους ξέρουν τα βασικά, τα στοιχειώδη για τους χώρους αυτούς. Οι μεν Πακιστανοί είναι Σουνίτες, οι δε Ιρανοί είναι Σίτες. Οι Ιρανοί είναι Σίτες. Και το όλο σκηνικό μου ακούγεται σαν να είχαν προσπαθήσει να βάλουν βόμβα Ιταλοί Καθολικοί στο Βρετανικό προξενείο, σε ένα Βρετανικό ρέστοραν κατά τη διάρκεια του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ στην Κύπρο. Έτσι μου ακούγεται. Δεν υπάρχει περίπτωση, μέχρι στιγμής δεν έχει καταγραφεί στα παγκόσμια χρονικά Πακιστανοί να λειτουργούν για λογαριασμό του Ιράν. Πάντως είδαμε μια ανακοίνωση από το γραφείο του Πρωθυπουργού του Ισραήλ, του κυρίου Νετανιάχου. Ναι. Χθες την είδαμε την ανακοίνωση αυτή, με την οποία δίνει συγχαρητήρια στις ελληνικές υπηρεσίες ασφαλείας και έλεγε βεβαίως ότι βοηθήθηκαν από τη Μοσάντ. Ναι, ναι, και σήμερα πήρε 1 δισεκατομμύριο ο Νετανιάχου από το ΕΝΛΟΣ, από το ΣΠΑΕΚ ΕΝΛΟΣ, με την απόφαση του ΚΙΣΕΑ, την προμήθεια για τα όπλα. Εγώ αν έπαιρνα 1 δισεκατομμύριο θα έδινα συγχαρητήρια από όποιον επιζητεί συγχαρητήρια, θα του έδινα και τα συγχαρητήρια και την ψυχή μου που λέει ο λόγος. Για μην ξεχνιόμαστε. Σε ποιο επίπεδο παίζεται το παιχνίδι. Από εκεί και πέρα, ναι, επί της ουσίας, οι Πακιστανοί τους συλλάβανε. Ωραία. Με τι στοιχεία τους συλλάβανε. Ναι. Με τι ευρήματα. Είναι παράνομοι στην Ελλάδα. Λένε ότι υπάρχει κάποια αλληλογραφία. Λένε ότι υπάρχει κάποια ηλεκτρονική αλληλογραφία. Με ηλεκτρονικές αλληλογραφίες δεν στοιχειοθετούνται. Αυτά είναι ενδείξεις. Αυτά είναι ενδείξεις. Θα πρέπει να δούμε τι ακριβώς αποδείξεις υπάρχουν.
Γιατί μια ηλεκτρονική αλληλογραφία, αν υπάρχει και ηλεκτρονική αλληλογραφία, κατασκευάζονται και πάρα πολύ εύκολα. Αλλά θέλω να σας πω ότι είναι εξαιρετικά παράδοξο Σουνίτες Πακιστανοί να πάνε να δουλεύουν σε μια βομβιστική επίθεση, να οργανώνουν μια βομβιστική επίθεση στο εξωτερικό για λογαριασμό του Σιητικού Ιράν. Πολύ περίεργα. Και να μην τους βρίσκουν ούτε όπλα, να μην τους βρίσκουν ούτε κρηκτικά, ούτε τίποτα. Το μόνο δεδομένο σε αυτή την ιστορία είναι ότι ήταν παράνομα στην Ελλάδα στα 4 χρόνια της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Όντως, ήταν παράνομα. Η διακυβέρνηση της χώρας, έτσι. Λέτε, λέτε λοιπόν ότι πρόκειται για φιάσκο. Εγώ το λέω, τα μέχρι στιγμή στοιχεία το λένε. Μάλιστα. Εμείς δεν είμαστε ούτε δικαστές ούτε ακριτές. Από τα μέχρι στιγμή στοιχεία που έχουν γίνει γνωστά και από τη διερεύνηση, από όσα προσπαθήσαμε να βρούμε επιπλέον, δεν προκύπτει από πουθενά αυτά όλα. Λέει, θα μπαίνανε, λέει, με Καλάσνικοφ και θα πιάνανε ή ότι αναζητούσαν, λέει, όπλα από ποιους, από τους από Αλβανούς, λέει, και κάτι άλλο. Διάβασα και άλλα ότι θεωρίες. Θα χρησιμοποιούσαν φιάλες υγραερίου, σαν αυτές που έχουμε στο σπίτι, ας πούμε, και αυτό μαγειρεύουμε. Αυτό ήταν η θεωρία στην αρχή. Το Γκαζάκι εννοούν ή θα την άζω. Τι θα χρησιμοποιούσαν, έχουν ειδική εκπαίδευση. Γιατί αν πάρεις μια φιάλη υγραερίου και αν την κάνεις βόμβα, ακούγεται πολύ ωραίο, αλλά πρέπει να έχεις και μια ειδική εκπαίδευση. Τι ήταν αυτή? Δεν νομίζω, δηλαδή τους είχαν φέρει 4 χρόνια στην Ελλάδα και τους κρατάγαμε για να κάνουν. Τότε όλοι οι Πακιστανοί που είναι στην Ελλάδα πρέπει να είναι ύποπτοι. Κανονικά. Και έχουν μπει και παράνομα. Στους δίνουν περίπου 500,000. Μάλιστα. Δεν είναι πράγματα τα οποία είναι σοβαρά. Δεν είναι ούτε λιγότερο σοβαρό, ούτε περισσότερο σοβαρό από την υπόθεση της Ρωσίδας που είχε κατάστημα με πλεκτά στο Παγκράτη και ήταν πράκτορας. Εγώ θα μείνω σε αυτό. Και ανακοινώθηκε ότι αυτό που δεν ανακοινώθηκε για τη Ρωσίδα, και το έχω απορία, για τα πλεκτά μάθαμε. Για την υπάλληλο που είχε στο Παγκράτη μάθαμε. Την πλήρωσε. Ναι. Την υπάλληλο. Πλήρωσε και τα ενίκια. Την εξόφλησε. Και τα ενίκια. Τα εξόφλησε. Γιατί σεβόμαστε την ιδιοκτησία στην Ελλάδα. Αυτό ναι. Αυτό προφανώς είναι ύποπτο. Σεβόμαστε την ιδιοκτησία. Άλλο δεν μάθαμε. Οι Έλληνες θα το είχαν κανονιά. Η υπερπράκτορ της Ρωσίας την κοπάνισε και μετά ανακοινώθηκε ότι υπήρξε και είχε δράσει στην Ελλάδα. Αυτό που δεν μάθαμε. Δεν μας είπαν τι έκανε στην Ελλάδα. Ποιους έβλεπε. Μα κανείς δεν ξέρει τι έκανε στην Ελλάδα. Διότι μπορεί δεν μπορεί να έκανε πλεκτά για τους στρατιωτικούς. Ξέρω εγώ, μπορεί να πουλούσε βελόνες. Τώρα, κοιτάξτε να δείτε. Αν θέλετε να το γυρίσουμε σε επιθεωρησιακό νούμερο, το γυρίζουμε. Γιατί αυτά είναι επίπεδου επιθεώρησης. Επιπέδου κωμωδίας. Πάντως, κύριε Γκουριώτη, πάλι θα μαλώσουμε, διότι εγώ είμαι βέβαιος ότι σε μια εβδομάδα, σε δύο εβδομάδες, σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο, σε δύο χρόνια, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών θα ανακοινώσει όλο το δίκτυο των επαφών που είχε η Μαρία Τσάλα, η Ρωσίδα, η Σμύρεβα, αν θυμάμαι καλά το όνομά της, Αλεξάνδροβα Σμύρεβα, Ειρήνα Αλεξάνδροβα Σμύρεβα. Λοιπόν, όλο το ποιος πήγαινε εκεί, ποιος αγόρασε πλεκτά, ποιος αγόρασε κεντήματα, ποιος τα έχει σπίτι του, όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να ανακοινωθούν. Σε 3 χρόνια θα καταρριφθούν οι ισχυρισμοί σας. Νομίζω ότι καλύτερα να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Ποιους παρακολουθούσαν στην Ελλάδα Έλληνες πολιτικούς, Έλληνες στρατιωτικούς. Ακριβώς. Το περιεχόμενο των νόμιμων παρακολουθήσεων. Ακριβώς. Του στόχου 519C, παραδείγματος χάρη. Ναι. Τι έγινε με το Predator, τι γίνεται στην Οδό Γραβιάς και πολλά άλλα. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά και ας πάμε στη μετάφραση. Να βάλω κι εγώ τώρα ένα ερώτημα. Ένα ερώτημα που κάποιοι υπουργοί που μας ακούνε τώρα καταλαβαίνουν ότι αυτούς εννοώ. Το ερώτημά μου είναι, ποιοι υπουργοί της σημερινής κυβέρνησης που είναι και εξαιρετικά προβεβλημένοι πήγαιναν χρησιμοποιώντας μάλιστα και τα υπηρεσιακά τους αυτοκίνητα
και επισκέπτονταν τα γραφεία της εταιρείας Intellexa στο νέο ψυχικό. Ξαναλέω, ποιοι υπουργοί πήγαιναν. Υπάρχουν φωτογραφίες, φωτογραφίες υπουργών, προβεβλημένων υπουργών της κυβέρνησης Μητσοτάκη, που επισκέπτονται τον κύριο Λαβράνο στα γραφεία της Intellexa στο νέο ψυχικό. Ναι. Υπάρχουν φωτογραφίες. Ναι, εδώ είναι ένα, όχι, δεν είναι αυτό μόνο το ερώτημα. Είναι το ερώτημα όταν κλείθηκε από την Επιτροπή της Βουλής ο κύριος Λαβράνος και τους είπε απλά δεν πάω, δεν έρχομαι, γιατί συγγνώμη, είμαι στο εξωτερικό. Αυτή ήταν η διερεύνηση του σκανδάλου από την αρμόδια Επιτροπή της Βουλής. Καλέσανε το βασικό μάρτυρα. Ούτε ο κύριος Φέληξ Μπίτζιος πήγε. Στο εξωτερικό και τελείωσε. Μάλιστα. Αυτό. Πάντως δεν βλέπω και ο ΣΥΡΙΖΑ να αναφέρεται στα συγκεκριμένα ονόματα, ούτε στο Πρέντατορ. Ξεχάστηκε το Πρέντατορ. Νομίζω ότι επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ αισθάνεται ότι είναι πρώτον πυλών της εξουσίας ή μεριδίου της εξουσίας, κάνει και την ανάλογη προπόνηση. Ξέρετε, όταν ανεβαίνει στην εξουσία, έχεις ισχυρές δόσεις αμνησίας. Μάλιστα. Κύριε Γκουριώτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Γεια σας.